Πάμε να καθίσουμε. Μας περιμένει ο κύριος Γιώργης Ζάσης, είναι Διευθύνων Σύμβουλος Αναπτυξιακής Αθήνας. Καλημέρα, κύριε Γιώργη. Έτσι λέγεται η εταιρεία του Δήμου Αθηναίων, η οποία κάνει αρκετά ενδιαφέροντα πραγματάκια, κύριε Γιώργη Ζά. Καλημέρα. Και σε ένα κομμάτι τώρα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ, το κομμάτι της ενεργειακής φτώχειας. Ωραία. Δώστε μου ένα λεπτό την ευκαιρία να σας πω δύο πράγματα για την αναπτυξιακή. Η εταιρεία μετονομάστηκε, λεγόταν ΕΑΤΑ, στήριζε τον τουρισμό και τον πολιτισμό και στήριζε και κάποια κοινωνικά έργα του Δήμου. Τώρα ονομάζεται Αναπτυξιακή, εξηγιάνθηκε, έχει προϋπολογισμό για πρώτη φορά μετά από 28 χρόνια. Φέτος το 2024 ισολόγησε, είχε θετικό αποτέλεσμα και δεδομένου του ότι έχει προϋπολογισμό και θα ισολογίζει στο διεινικές εφόσον γίνεται καλή διαχείριση. Δεν θα μπορεί δηλαδή να βγάζει ζημιές και να επιβαρύνει με προβλήματα το Δήμο της Αθήνας. Άρα ξεκινάμε με το ότι δεν στοιχίζει τίποτα και πάμε να δούμε τώρα το έργο. Όχι, δεν στοιχίζει. Ξοδεύει όσο προβλέπεται. Ανέπτυξε τεχνική υπηρεσία, καθώς άλλαξε νομική μορφή και έτσι δουλεύει παράλληλα με την τεχνική υπηρεσία του Δήμου και έχει αρχίσει να εμπλέκεται σε πάρα πολλά έργα. Ένα εμβληματικό έργο είναι η πεζοδρόμηση της Ερμού, για την οποία έχουμε κάνει τοπογράφηση και προχωρούμε και σε πολλά άλλα έργα και αναπτυσσόμαστε. Αυτό είναι ένα δείγμα γραφής του πώς αντιμετωπίζει η νέα Δημοτική Αρχή και ο Χάρης ο Δούκας το Δήμο, τη διαχείρισή του και τις φορείς που αυτός εμπλέκει. Πεζοδρόμηση της Ερμού. Η Ερμού είναι πεζόδρομος και θα πρέπει να ανανεωθεί. Οπότε αυτό το έχει αναλάβει σε μεγάλο βαθμό η Αναπτυξιακή, σε συνεργασία βέβαια. Ωραία. Να μείνουμε στο κομμάτι της ενεργειακής φτώχειας που απασχολεί και πάρα πολύ κόσμο που έρχεται με τόπο ειδικά την τελευταία τριετία μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία με αυξημένα κόστη. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι η ενεργειακή φτώχεια προϋπήρχε, αλλά εντάθηκε ως φαινόμενο λόγω του πολέμου και λόγω της ενεργειακής αύξησης. Για τον λόγο αυτό, λοιπόν, ο Δήμαρχος αποφάσισε σε συνεργασία με την Αναπτυξιακή να ανοίξει ένα γραφείο, το οποίο ονομάζεται Γραφείο Ενεργειακής Φτώχειας, ΓΑΕΦ. Πώς το σκεφτήκαμε αυτό? Δουλεύαμε με τον Δήμαρχο σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το οποίο ονομαζόταν PowerPool, που προσπαθούσε να καταγράψει την ενεργειακή φτώχεια στην Ελλάδα σε συνδυασμό με αντίστοιχες καταγραφές που γίνονταν και σε άλλες ευρωπαϊκές πόλεις και κράτη. Καταλήξαμε σε σημαντικά αποτελέσματα και δημιουργήθηκε και μια εφαρμογή που μπορεί να μετρήσει την ενεργειακή φτώχεια αν την τροφοδοτήσεις με στοιχεία ενεργειακά, κατασκευαστικά, κοινωνικά του νοικοκυριού. Έτσι λοιπόν αυτό το εφαρμόσαμε στο Δήμο της Αθήνας, ανοίξαμε το γραφείο και έκτοτε έχουμε ελέγξει 396 νοικοκυριά, τα οποία προσπαθούμε να τα βρούμε μέσα από τις κοινωνικές δομές ή μέσα από τις λέσχες φιλίας, αλλά και με καμπάνιες προσπαθούμε να τους προσελκύσουμε για να έρθουν, να βάλουμε τα στοιχεία τους μέσα στο σύστημα και να δούμε αν πάσχουν. Και επιπλέον ο Δήμαρχος έδωσε την εντολή να βασιστούμε σε νομικό πλαίσιο αντικειμενικού προσδιορισμού της ενεργειακής φτώχειας και να βρούμε έναν τρόπο να απαλλάξουμε αυτά τα νοικοκυριά. Βρέθηκε. Δύσκολα, αλλά βρέθηκε το νομικό πλαίσιο. Υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο, στηρίζεται στο νέο σχέδιο για την ενέργεια και το κλίμα, όπου εκεί υπάρχουν δύο κριτήρια χαρακτηριστικά για το ποιος ορίζεται ως ενεργειακά φτωχός, ένα οικονομικό και ένα ενεργειακό, και έτσι εντοπίσαμε από αυτά τα νοικοκυριά που εμείς είδαμε ότι είναι στην ενεργειακή φτώχεια, ποιοι είναι αυτοί που μπορούν να απαλλαγούν. Και ψηφίστηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο, εγκρίθηκε και από όλες τις υπόλοιπες δομές και πλέον έχουν απαλλαχθεί από τα δημοτικά τέλη 36 νοικοκυριά. Και συνεχίζουμε. Μάλιστα. Τώρα να δούμε το πρόγραμμα. Να σας πω ότι αυτό έγινε για πρώτη φορά στην Ευρώπη. Αυτό έκανε εντύπωση σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Να βρεθεί τρόπος να προσδιοριστεί με απόλυτη ακρίβεια ποιος ορίζεται ως ενεργειακά φτωχός και να απαλλαγούν από τα δημοτικά τέλη. Δεν έχει ξαναγίνει. Και γι' αυτό μας έχουν φωνάξει από την Ευρωπαϊκή Ένωση και θα το παρουσιάσουμε. Να δούμε λίγο και το πρόγραμμα της κοινωνικής στέγης, γιατί μαθαίνουμε ότι ο Δήμος Αθηνών επιδοτεί την ανακαίνιση κάποιων σπιτιών που θα δοθούν σε ευάλωτους. Ναι, είναι γύρω στα 70 σπίτια. Για τα οποία οι ιδιοκτήτες θα υποβάλουν στοιχεία και έχουν ήδη υποβάλει. Εμείς θα τους επιδοτήσουμε την ανακαίνισή τους με ένα ποσό γύρω στις 10.000, το οποίο θα γίνει 14-15.000 τώρα, καθώς η κυρία Ζαχαράκη έχει ανακοινώσει ότι θα βελτιωθεί. Και στη συνέχεια θα εξασφαλίσουμε ένα μόνιμο νίκη για τον ιδιοκτήτη, εφόσον αυτός στεγάσει ευάλωτες ομάδες πληθυσμού. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γιώργη. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ πολύ.